Η ιστορία δεν είναι ακριβής επιστήμη. Δεν είναι δεδομένη. Με την πάροδο του χρόνου, η γνώση του παρελθόντος εμπλουτίζεται και εξελίσσεται. Αλλά οι ήδη διαμορφωμένες ιδέες δεν ξεχνιούνται ούτε αλλάζουν εύκολα. Για να κατανοήσετε τις αλήθειες του κόσμου, πρέπει να αμφισβητήσετε τα δεδομένα και να αποκρυπτογραφήσετε τα γεγονότα βλέποντάς τα από άλλη οπτική. Η κρίση των στεγαστικών δανείων έμεινε στην ιστορία ως αμερικανική καταστροφή. Κι όμως, την 1η Ιουλίου του 2006, η χρυσή εποχή των αμερικανικών ακινήτων είχε φτάσει στο τέλος της. Εκατομμύρια νοικοκυριά με δάνεια κειμενόμενου επιτοκίου είδαν τα ποσά των δόσεων να εκτοξεύονται. Αδυνατώντας να ανταποκριθούν στις πληρωμές τους, τους έκαναν έξωση. Τα σπίτια τους κατασχέθηκαν και τέθηκαν προς πώληση. Η αγορά υπέστη κορεσμό και οι τιμές έπεσαν κατακόρυφα. Οι πιστωτικές εταιρείες που δεν έδειχναν ιδιαίτερη προσοχή στην πιστοληπτική ικανότητα των πελατών τους καταστράφηκαν. Η κρίση των στεγαστικών δανείων μόλις ξεκινούσε. Το 2007 οι χιλιάδες άστεγες οικογένειες ήταν μόνο τα πρώτα θύματα της κρίσης. Οι πιστωτικές εταιρείες που τους είχαν δανείσει έπαιζαν συγχρόνως τους μαθητευόμενους μάγους της χρηματοδότησης. Με έξυπνα ταχυδακτυλουργικά κόλπα μετέτρεψαν το χρέος των πελατών τους σε ένα απίστευτα κερδοφόρο χρηματοοικονομικό προϊόν. Γνωστές ως subprimes, αυτές οι θαυματουργές επενδύσεις προσέλκυαν κερδοσκόπους από όλο τον κόσμο και δημιούργησαν ένα πραγματικό Eldorado, από το οποίο συνέχισαν να επωφελούνται οι μεγάλες διεθνείς τράπεζες. Με την κατάρρευση της αμερικανικής αγοράς ακινήτων, οι τίτλοι αυτοί που χθες ήταν ποθητοί, σήμερα θεωρούνταν τοξικοί. Οι κάτοχοί τους ανακαλύπτουν μια τεράστια απάτη και προσπαθούν να τους ξεφορτωθούν όσο το δυνατόν πιο διακριτικά. Στις 9 Αυγούστου 2007 η Γαλλία πατάει πόδι. Η τράπεζα BNP Paribas κλείνει 3 από τα επενδυτικά της προγράμματα που σχετίζονται με αμερικανικά ακίνητα. Οι πελάτες της το μαθαίνουν από τον τύπο. Δεν πρόκειται να πάρουν πίσω τα χρήματά τους. Προκαλείται αλυσιδωτή αντίδραση. Μέσα σε λίγες ώρες η είδηση διαδόθηκε σε όλο το χρηματοοικονομικό κόσμο. Κάθε κάτοχος τίτλων subprime ενδέχεται να είναι αφαιρέγγυος. Τη δυσπιστία διαδέχτηκε η ψύχωση. Οι τράπεζες δεν δανείζουν πια. Το χρήμα πάβει να κυκλοφορεί. Η παγκόσμια οικονομία παγώνει. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα αντιδρά αμέσως. Ο διοικητής της, Jean-Claude Trichet, ανοίγει τη στρόφιγγα της χρηματοδότησης. Μπορώ να μιλήσω με τις αγορές? 156 δισεκατομμύρια ευρώ διατέθηκαν στις τράπεζες της Ένωσης που είχαν ανάγκη από ρευστό για να επανακινηθεί το σύστημα.
Σε λιγότερο από 24 ώρες, ένα σημαντικό ποσό χρημάτων διοχετεύεται ανεφόρον στον τραπεζικό τομέα. Μάταια. Τα χρηματιστήρια καταραίουν. Τα πισωγυρίσματα της BNP γυρνάνε μπούμεραγκ στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Η Υπουργός Οικονομικών Κριστίν Λαγκάρντ διέκοψε τις διακοπές της για να δώσει ένα μάθημα μακροοικονομίας στους Γάλλους. Les phénomènes financiers sont de nature mondiale. Il y a eu un phénomène de contamination à partir de l'épicentre américain. Pour ce qui concerne l'économie française, c'est solide. Moi, je ne conçois pas aujourd'hui, en tout cas, de contamination à l'économie réelle. Η πρώτη νήξη για την κρίση subprime δεν λήφθηκε σοβαρά υπόψη. Ένα μήνα αργότερα, η Βρετανική τράπεζα Northern Rock, έχοντας ποντάρει πολύ στα subprime, κινδυνεύει με χρεοκοπία. Οι καταθέτες της σε όλο το Ηνωμένο Βασίλειο σπέβδουν να πάρουν πίσω τις αποταμιεύσεις τους. Among many of Northern Rock's 1.5 million savers, confidence is evaporating. An estimated £1 billion has been withdrawn already. Η βρετανική αταραξία παραμένει, αλλά έχει πληγεί σοβαρά η αξιοπιστία της οικονομικής πρωτεύουσας της Ευρώπης. Η κυβέρνηση αναγκάζεται να διασώσει τη χρεοκοπημένη τράπεζα. Μια πολύ δαπανηρή κρατικοποίηση για κάθε φορολογούμενο, η οποία όμως επιτρέπει στους καταθέτες να διατηρήσουν τις αποταμιεύσεις τους. Το φθινόπωρο του 2007 και στις δύο πλευρές του Ατλαντικού εκτυπώνονται συνεχώς χρήματα. Σχεδόν 300 δισεκατομμύρια ευρώ έχουν μόλις διοχετευθεί στο διεθνές τραπεζικό σύστημα. Δεν είχε ξανασυμβεί ποτέ. Με έλλειψη μετρητών κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού, οι ίδιες τράπεζες αποζημίωσαν τους μετόχους τους. Στο τέλος του 2007, τα καταβληθέντα μερίσματα ήταν υψηλότερα από το προηγούμενο έτος. Όλα φαίνονταν να έχουν επανέλθει στο φυσιολογικό. Κι όμως... The American banking giant Lehman Brothers looks set to bite the dust. Lehman Brothers has filed for the biggest bankruptcy in history. Ça n'est pas le crack de 1929, mais ça y ressemble. Η κατάρρευση της τέταρτης μεγαλύτερης αμερικανικής επενδυτικής τράπεζας σηματοδοτεί το αποκορύφωμα της κρίσης. Το ίδιο βράδυ, οι υπάλληλοι της εγκαταλείπουν τα κεντρικά γραφεία στο Μανχάταν. Anger, sadness. You know, never thought it would come to this. It's just a tragedy. 25,000 employees. Τη Δευτέρα 15 Σεπτεμβρίου 2008 ξεκινάει ένας φαύλος κύκλος. Το κράχ που ετοιμαζόταν εδώ και μήνες φέρνει σε δύσκολη θέση τον Υπουργό Οικονομικών Χένρι Πόλσον. Good afternoon, everyone, and I hope you all had an enjoyable weekend. Ένα αμήχανο γέλιο που δεν καταφέρνει να κρύψει την αμηχανία των Αμερικανικών αρχών. Στον απόϊχο της πιο θορυβόδους χρεοκοπίας στην ιστορία, όλες οι αγορές καταραίουν. Οι ζημιές είναι ασύλληπτες. Αλλά η κύρια ανησυχία της Ομοσπονδιακής Τράπεζας των ΗΠΑ είναι η Ευρώπη. Ο διοικητής της, Μπεν Μπερνάκη, πιστεύει ότι η γυραιά Ήπειρος δεν θα μπορέσει να αντέξει το τσουνάμι που πρόκειται να χτυπήσει. Το μέλλον θα τον δικαιώσει. Όπως η Wall Street, έτσι και το Λονδίνο, το Παρίσι και η Φραγκφούρτη θα καταρρεύσουν αναπόφευκτα. Ωστόσο, στις μεγάλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν έχει ακόμα σημάνει συναγερμός
Das, was wir in Abstimmung mit der Bankenaufsicht in Deutschland und mit der Bundesbank wissen, ist, dass die Auswirkungen in Deutschland Gott sei Dank begrenzt sind. Das ist nicht auf die leichte Schulter zu nehmen, aber wir merken, dass unser deutsches Universalbankensystem erkennbar robuster ist. Les mécanismes sont en place, les banques centrales sont alertées, et il y a pas panique à bord. Οι Ευρωπαίοι δείχνουν μια ανησυχητική αυτοπεποίθηση, λες και ο κυκλώνας subprime θα τους λυπόταν. Η Γαλλία αναλαμβάνει την εκπεριτροπής προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εκπρόσωπός της είναι ο πρόεδρος Νικολά Σαρκοζή. Με ένα εγκομιαστικό κήρυγμα καταγγέλει απλώς τις υπερβολές της οικονομίας. L'autorégulation pour régler tous les problèmes, c'est fini. Le laisser-faire, c'est fini. Le marché tout-puissant qui a toujours raison, c'est fini. Ο χθεσινός υποστηρικτής της εισαγωγής των subprime στη Γαλλία, ο Σαρκοζή, γίνεται ξαφνικά ο τιμωρός του κεφαλαίου. Η ομιλία του ευχαριστεί τους υπουργούς και τους αγωνιστές του, αλλά με το να μην χαράζει πορεία, επιτρέπει στην κρίση να εξαπλωθεί. Τέσσερις ημέρες αργότερα η Ιρλανδία καταρρέει. Με τις ζημίες των τριών κύριων τραπεζών της να ανέρχονται σε 8 φορές το εθνικό ΑΕΠ, ο Υπουργός Οικονομικών της, ο Μπράιαν Λένιχαν, δεσμεύεται να τις διασφαλίσει. Μια παράλογη υπόσχεση, μια ολόκληρη χώρα κινδυνεύει τώρα με χρεοκοπία. Ο Λένιχαν παραδέχεται ότι αυτή η παράλογη απόφαση ελήφθη μετά από τηλεφώνημα του Προέδρου της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, ο οποίος τον έπεισε να σώσει τις τράπεζές του πάση θυσία. Ο Ζαν Κλοντ Τρισέ αρνήθηκε ότι άσκησε την παραμικρή πίεση. Όσο περνούσαν οι μέρες, τόσο επιδεινωνόταν η κρίση. Η απειλή πλανιόταν πάνω από όλες τις τράπεζες. Η μόνη διέξοδος, μια παρέμβαση σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Αλλά η Γερμανία αντιτίθεται. Ο Ζαν Κλοντ Τρισέ υπογραμμίζει: δεν ενδείκνυται μια κοινή ευρωπαϊκή λύση, διότι η Ευρωζώνη δεν είναι δημοσιονομική ένωση. Ο πρόεδρος του Eurogroup, Ζαν Κλοντ Γιούνκερ, προσθέτει: η κρίση προέρχεται από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Εκεί είναι πιο οξυμένη. Η Ευρώπη θα το ξεπεράσει με εθνικές λύσεις. Η αδιαφορία των ηγετών της Ένωσης έχει καθυλώσει την Ευρώπη στην αδράνεια. Ταυτόχρονα, οι Ηνωμένες Πολιτείες υιοθετούν ένα σχέδιο 700 δισεκατομμυρίων δολαρίων για τη σταθεροποίηση της οικονομίας τους. Το ίδιο βράδυ, ο πρόεδρος Τζορτζ Μπους επικυρώνει το διάταγμα. Η καρδιά του χρηματοπιστωτικού καπιταλισμού κρατικοποιείται εν μέρη και όλη η κρατική ισχύς κινητοποιείται για να βγει το έθνος από το τέλμα. Την επόμενη μέρα η Ευρώπη βρίσκεται σε αναταραχή. Η Γαλλία, η Γερμανία, η Μεγάλη Βρετανία και η Ιταλία συναντώνται στο Παρίσι παρουσία καμερών από όλο τον κόσμο. Είναι καιρός να καταλήξουν σε συμφωνία. Ο Νικολά Σαρκοζή, η Άγγελα Μέρκελ, ο Γκόρντον Μπράουν, ο Βρετανός Πρωθυπουργός και ο Σίλβιο Μπερλουσκόνι, ο Ιταλός Πρωθυπουργός, παραδέχονται τελικά ότι το ζήτημα είναι επίγον. Wir haben uns darauf verständigt, dass wir natürlich ein kohärentes Vorgehen brauchen, bei dem es nationale Verantwortlichkeiten für jeden Mitgliedstaat gibt. 3 εβδομάδες μετά το κράχ, κανένα κοινό σχέδιο δράσης δεν έχει ακόμη τεθεί στην ημερήσια διάταξη. Αναφέρεται μόνο η επιθυμία ρύθμισης της χρηματοδότησης. La Commission d'une part, les organismes de normalisation comptable d'autre part, devront travailler en urgence pour que la question soit réglée avant la fin du mois.
θα χρειαστούν 10 χρόνια για να καταστεί υποχρεωτική η υποσχεθής αρρύθμιση. Την ίδια ημέρα, η BNP Paribas αναλαμβάνει να αγοράσει τον όμιλο Fortis. Η βελγική τράπεζα ασφαλιστική εταιρεία σώζεται μέσα σε μία μέρα. Ηθικό δίδαγμα: τα οικονομικά έχουν καλύτερα αντανακλαστικά από τους πολιτικούς. Ωστόσο, η επικείμενη πτώχευση της γερμανικής τράπεζας Hypo Real Estate φέρνει νέες αλλαγές. Η Άγγελα Μέρκελ είχε υποσχεθεί να μην δεσμεύσει δημόσιο χρήμα για τη διάσωση των ιδρυμάτων που αντιμετώπιζαν δυσκολίες. Τώρα αλλάζει γνώμη. Wir sagen den Sparerinnen und Sparern, dass ihre Einlagen sicher sind. Auch dafür steht die Bundesregierung ein. Αυτή η ασύλληπτα δαπανηρή διάσωση δεν καταφέρνει να σταματήσει την εξάπλωση του τυφώνα. Οι επενδυτές έχουν χάσει την υπομονή τους με την αδυναμία των κρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης να συνεργαστούν. Στις 6 Οκτωβρίου του 2008 η ιστερία στο χρηματιστήριο έφτασε στο αποκορύφωμά της. Εκείνη την ημέρα χάθηκαν 2.000 δισεκατομμύρια δολάρια. Στις 7 του μηνός η Άγγελα Μέρκελ επιμένει στην άρνησή της για κοινή παρέμβαση. Στις 8 του μήνα οι Βρετανοί βρίσκονται στα πρόθυρα της κατάρρευσης. Η Royal Bank της Σκωτίας, η πλουσιότερη τράπεζα στον κόσμο, θα πτώχευε σε λίγες ώρες. Το Ηνωμένο Βασίλειο περνάει σε μερική κρατικοποίηση. Η Ισπανία εγκρίνει σχέδιο στήριξης του τραπεζικού τομέα ύψους 30 δισεκατομμυρίων ευρώ. Για το τίποτα. Οι αποφάσεις που λαμβάνονται διάσπαρτα από τα κράτη-μέλη αυξάνουν την ανησυχία των αγορών. Παρά τα κολοσιαία ποσά που διατέθηκαν, το Παρίσι, το Λονδίνο και η Φραγκφούρτη σημείωσαν πτώση άνω του 20%. Είναι η χειρότερη χρηματιστηριακή εβδομάδα στην ιστορία. Μετά από νέες πρωτοφανείς πτώσεις στη Wall Street, ο πρόεδρος Μπούς κρούει τον κόδωνα του κινδύνου. Will gain by driving down the fortunes of another. We're in this together. We will come through it together. Το μήνυμα πέρασε. Will gain by driving down the fortunes of another. We're in this together. We will come through it together. Το μήνυμα πέρασε. Αντιμέτωπη με την επιδείνωση του γερμανικού χρηματοπιστωτικού συστήματος, η Άγγελα Μέρκελ δίνει το πράσινο φως για ένα ευρωπαϊκό σχέδιο διάσωσης. Οι ηγέτες της Ένωσης επιτέλους δείχνουν να έχουν κοινή γραμμή. Les citoyens européens sont en train de perdre confiance dans le modèle qui est le nôtre. Par conséquent, nous n'avons pas le droit d'échouer et nous n'échouerons pas. L'Europe unie a fait plus que les États-Unis en montant engagé. 1.700 δισεκατομμύρια ευρώ, αυτό είναι το ποσό που έχει δεσμευτεί, υπερδιπλάσιο από αυτό των Ηνωμένων Πολιτειών. Το τίμημα των 4 εβδομάδων δισταγμού. Ενώ 30 περίπου αμερικανικά χρηματοπιστωτικά ιδρύματα εξαφανίζονται, όλες οι ευρωπαϊκές τράπεζες διασώζονται με δημόσια βοήθεια. Τα χρηματιστήρια περνάνε στο πράσινο, αλλά μόνο για μια μέρα. Στη συνέχεια ξεκινάει πάλι ο κατήφορος. Την παραμονή των Χριστουγέννων, το Βέλγιο συγκλονίζεται από το σκάνδαλο Fortis. Η κυβέρνηση είναι ύποπτη για το ξεπούλημα της χρηματοπιστωτικής της ναυαρχίδας στη γαλλική BNP Paribas και πέφτει. Στην Ισλανδία τίποτα δεν πάει καλά. Μετά από μια παταγώδη χρεοκοπία, οι κατεστραμμένοι καταθέτες ζητούν τα κεφάλια των απερίσκεπτων τραπεζιτών. Η ρήψη χιονόμπαλων στο κοινοβούλιο είναι μόνο η αρχή μιας μακράς εξέγερσης. Στη Λετονία η κατάσταση επιδεινώθηκε ξαφνικά. Μέσα σε λίγες εβδομάδες το δημόσιο χρέος διπλασιάστηκε. Χιλιάδες θέσεις εργασίας απειλούνται και η κυβέρνηση βρίσκεται στα πρόθυρα της πτώσης. Η γειτονική Λιθουανία
έχει επίσης πληγεί σοβαρά. Στην Ιρλανδία τα ποσοστά ανεργίας ανεβαίνουν. Η ύφεση άρχισε να παίρνει διαστάσεις. Ωστόσο, ο διοικητής της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας αρνείται να κινδυνολογήσει. Pour l'ensemble de la zone euro, les de la Banque centrale européenne nous disent que nous avons une croissance ralentie. Je ne prononcerai pas d'autre mot que cela, une croissance ralentie. Μεταξύ αυτών των εμπειρογνωμόνων, ο Επίτροπος Χοακίν Αλμούνια είναι πολύ λιγότερο διακριτικός. Η έκθεσή του για την Ευρωπαϊκή Επιτροπή δίνει μια ιδέα. Οι οικονομικοί κραδασμοί αναμένεται να μειώσουν το ρυθμό ανάπτυξης και να αυξήσουν την ανεργία. Η οικονομική επιβράδυνση θα επηρεάσει τις πιο ευάλωτες οικογένειες, νοικοκυριά και κοινωνικές ομάδες. Τα μέτρα που λαμβάνονται για την ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών αυξάνουν ήδη τα επίπεδα χρέους. Στα τέλη του 2008, οι συνέπειες της κρίσης ήταν ήδη ορατές. Ήταν ώρα για δράση. Το 2009 μπαίνει με νέες ελπίδες. Ο μόλις εκλεγμένος πρόεδρος των ΗΠΑ, Μπαράκ Ομπάμα, ψηφίζει ένα σχέδιο ανάκαμψης μεγέθους που δεν έχει ξαναγίνει από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Το ισοδύναμο του αμυντικού προϋπολογισμού δαπανάται για τους ανέργους, την εκπαίδευση και τις φορολογικές περικοπές. Στην Ευρώπη συμβαίνει το αντίθετο. Η ανάκαμψη ακούγεται σαν εκστρατεία υποσχέσεων. Η Γαλλία θυσιάζει μόνο 26 δισεκατομμύρια ευρώ. Οι εταίροι της ανακοινώνουν ποσά που είναι εξίσου γελία σε σύγκριση με τα εκατοντάδες δισεκατομμύρια που χορηγήθηκαν για τη διάσωση της οικονομίας. Η ευρωπαϊκή στρατηγική είναι η λιγότερο φιλόδοξη στον κόσμο, παρόλο που είναι η ήπειρος που πλήττεται περισσότερο. Επειδή οι τράπεζες που είχαν μόλις διασωθεί έκλεισαν τις βάνες των δανείων. Ξαφνικά, εκατοντάδες εταιρείες πρέπει να αναβάλουν τις επενδύσεις και τις προσλήψεις. Ενώ ο αριθμός των απολύσεων έχει διπλασιαστεί στη Γαλλία, στη Δανία η ανεργία έχει ήδη διπλασιαστεί και στις χώρες της Βαλτικής έχει τριπλασιαστεί. Στη Λετονία φτάνει το 20%. Η Ισπανία έχει 800.000 επιπλέον ανέργους. Ένας στους 3 νέους είναι άνεργος. Το φθινόπωρο του 2009, ένα χρόνο μετά την πτώχευση της Lehman Brothers, η Ευρωπαϊκή Ένωση εξακολουθεί να βρίσκεται σε αναταραχή. Ισπανοί, Ιρλανδοί και Πορτογάλοι έχασαν τις δουλειές τους και τις αποταμιεύσεις τους. Ενώ η Αμερική δείχνει σημάδια ανάκαμψης, η Ευρώπη έχει μετατρέψει τη χρηματοπιστωτική κρίση σε οικονομική κρίση. Στις 5 Νοεμβρίου του 2009, μια μικρή χώρα που μέχρι τώρα δεν έπαιζε κανένα ρόλο σε αυτή την ιστορία, έρχεται στο προσκήνιο, η Ελλάδα. Ο νέος πρωθυπουργός της, ο Γιώργος Παπανδρέου, αποκαλύπτει ότι ο κρατικός λογαριασμός έχει παραποιηθεί εδώ και χρόνια. Το έλλειμμα της χώρας είναι διπλάσιο από αυτό που είχε ανακοινωθεί. Υπερβαίνει το ανώτατο όριο που έχει εγκριθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ελλάδα κάνει την Ευρώπη να τρέμει. Ο Γερμανός Υπουργός Οικονομικών, Wolfgang Schäuble, ασκεί κριτική. Und wenn man diese Verpflichtungen nicht erfüllt oder wenn man, um es salopp zu sagen, längere Zeit über seine Möglichkeiten oder über seine Verhältnisse lebt, dann zahlt man dafür einen Preis, den einem niemand ersparen kann. Und deswegen besteht europäische Solidarität derzeit darin, Griechenland klarzumachen, es führt für Griechenland kein Weg daran vorbei,
Fehlverhalten der Vergangenheit nachhaltig zu korrigieren. Η Γερμανία δεν θα βοηθήσει την Ελλάδα ούτε η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Ο διοικητής της αρνείται κατηγορηματικά να το κάνει. Οι ευρωπαϊκές συνθήκες είναι τυπικές. Επισήμως, μια κεντρική τράπεζα μπορεί να δανείζει μόνο σε τράπεζες. Αυτό που παραλείπει εσκεμμένα ο Ζαν Κλοντ Τρισέ είναι ότι ανεπίσημα η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα αγοράζει διακριτικά τα τοξικά subprime, τα οποία έτσι εξαφανίζονται από τους ισολογισμούς των τραπεζών. Μια τεχνική που επίσης δεν περιλαμβάνεται στις συνθήκες. Μήνα με τον μήνα η κατάσταση συνεχίζει να επιδεινώνεται. Στα τέλη Μαρτίου του 2010 η Ιρλανδία εξακολουθεί να πτωχεύει. Η Ισπανία και η Πορτογαλία έχουν παραλύσει, καθώς τα χρέη τους διωγγώνονται, οι προοπτικές ανάπτυξής τους εξανεμίζονται. Η Ελλάδα, αφημένη στην τύχη της, είναι αφαιρέγγια. Η Ευρώπη καταρρέει. Τα χρηματιστήρια βρίσκονται σε πανικό. Οι δείκτες πέφτουν. Η αστάθεια της Ευρώπης απειλεί όλο τον κόσμο. Μετά από 6 μήνες πειραματισμών, οι Ευρωπαίοι αναλαμβάνουν δράση. L'assistance financière à la Grèce se chiffre à 110 milliards sur 3 ans. 110 δισεκατομμύρια ευρώ που δόθηκαν σε ιδιωτικές τράπεζες. Εναπόκειται σε αυτή να καθορίσει τους όρους του δανείου. Ως τιμωρία, η Ελλάδα δεν θα υποφελείται πλέον από τα προνομιακά επιτόκια που χορηγούνται στους εταίρους της. Οι τόκοι του χρέους της φτάνουν στα ύψη. Η Αθήνα θα πληρώσει ακριβά τη διάσωσή της. C'est un programme sévère, mais c'est un programme qui est absolument nécessaire. Ούτε η Ελλάδα, ούτε οι άλλες χώρες που αντιμετωπίζουν δυσκολίες θα ευνοηθούν από τις τράπεζες. Αντιθέτως, αυτά τα υπερχρεωμένα κράτη θα γεμίσουν τα ταμεία τους που άδειασαν τα subprimes. Ο ελληνικός λαός δεν το βλέπει έτσι. Γιατί δεν πληρώνουν αυτοί που πρέπει να πληρώσουν και τα ζητάνε όλα από το λαό. Οι εργαζόμενοι θα βρισκόμαστε κάθε μέρα στους δρόμους. Η κυβέρνηση πρέπει να αποσύρει αυτό το πακέτο μέτρων το οποίο οδηγεί την κοινωνία στη φτώχεια και την εξαθλίωση. Ενώ οι βουλευτές επικυρώνουν το αυστηρότερο πρόγραμμα λιτότητας που έχει επιβληθεί ποτέ σε μια σύγχρονη δημοκρατία, οι Αθηναίοι διαδηλώνουν στη Βουλή. Το κτίριο κατακλείζεται από κόσμο. Ένας ολόκληρος λαός ξεσηκώνεται ενάντια στα μέτρα που απαιτεί η Ένωση. Στην ατζέντα, μειώσεις μισθών, αύξηση της ηλικίας συνταξιοδότησης, αυξήσεις τιμών. Με ένα από τα χαμηλότερα επίπεδα διαβίωσης στην Ευρώπη, οι θυσίες αυτές τους υποβαθμίζουν ακόμη περισσότερο. Διαμαρτύρομαι γιατί βασικά έχουν κλέψει τη ζωή μου, τα όνειρά μου, τα όνειρα των παιδιών μου και τις ζωές τους. Στην κορύφωση της βίας, μία βόμβα Μολότοφ καταστρέφει ένα υποκατάστημα τράπεζας. 3 εργαζόμενοι πεθαίνουν από ασφυξία. Μέχρι αργά το βράδυ, η Αθήνα φλέγεται και δακρύζει. Το κάψιμο του δρόμου κάνει στάχτη τις τελευταίες ελπίδες εμπιστοσύνης στις αγορές. Την επόμενη μέρα, η πτώση των χρηματιστηρίων είναι πιο σοβαρή από ποτέ. Τα 110 δισεκατομμύρια που διατέθηκαν στην Ελλάδα δεν ήταν τίποτα μπροστά στα 1000 δισεκατομμύρια που χάθηκαν εκείνο το απόγευμα. Η κατάσταση ήταν ακόμη πιο κρίσιμη από ό,τι όταν κατέρευσε η Lehman Brothers. Στα κεντρικά γραφεία της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας η ένταση κορυφώνεται. Η αποτυχία του θεσμού να παρέμβει στο ελληνικό πρόγραμμα διάσωσης
προκαλεί ανησυχία σε όλους τους παράγοντες της αγοράς, πολλοί φοβούνται πως θα διαλυθεί. Υπό διεθνή πίεση οργανώνεται έκτακτη Ευρωπαϊκή Σύνοδος Κορυφής σε βαρύ κλίμα. Σε κατάσταση σοκ, ο κατάχλωμος Νικολά Σαρκοζή καταφέρεται εναντίον της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. «Ελάτε, σταματήστε να διστάζετε». Προτεραιότητα του διημέρου είναι να αποκατασταθεί η αξιοπιστία της Ευρώπης πριν από το άνοιγμα των ασιατικών χρηματιστηρίων τη Δευτέρα. Η λύση, η δημιουργία ενός ταμείου χρηματοπιστωτικής σταθερότητας, κόστος της επιχείρησης 750 δισεκατομμύρια ευρώ. Το τίμημα της αναμονής. Και επιτέλους, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα εξαγοράζει μέρος του ελληνικού χρέους. Η Ευρώπη τη γλιτώνει, αλλά με ποιο τίμημα? Παρά την υποχώρησή του ως προς την Ελλάδα, ο Ζαν Κλοντ Τρισέ δεν εφησυχάζει. Η Ιρλανδία, η οποία με τα βίας τα βγάζει πέρα, εξετάζει το ενδεχόμενο να ζητήσει βοήθεια από τις τράπεζές της. Μια καλογραμμένη επιστολή είναι αρκετή για να την αποθαρρύνει. Ως έσχατη λύση, ο Κέλτικος Τίγρης στρέφεται στην Ένωση. Η οικονομική ενίσχυση χορηγείται με αντάλλαγμα 4 χρόνια δημοσιονομικής αυστηρότητας. Hikes in income tax, new taxes and charges, cuts to social welfare and the public sector pay bill. These are just some of the measures to take 15 billion euro out of the economy and reduce our... Η λιτότητα πλήττει τους Ιρλανδούς. Ο θυμός ξεχύνεται στους δρόμους. Στα τέλη του 2010, υπό αυτή την οικονομική ύφεση, τα δημόσια ελλείμματα των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης αυξάνονται. Μόνο μία χώρα έχει θετικό ισολογισμό, η Εστονία. Η δημοσιονομική της αυστηρότητα απέδωσε καρπούς. Το μικρό κράτος της Βαλτικής γιορτάζει με υπερηφάνεια την είσοδό του στην Ευρωζώνη, μόλις 7 χρόνια μετά την ένταξή του στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Του άξιζαν τα αστέρια που έλαβε. Μια τεράστια επιτυχία, γιατί μετά από 2 χρόνια κρίσης η λιτότητα παραμένει ο γενικός κανόνας. Το επόμενο καλοκαίρι ανακοινώθηκαν μέτρα σε Ισπανία και Ιταλία. Στην ατζέντα, ιδιωτικοποιήσεις μεγάλης κλίμακας, αναθεώρηση των διαδικασιών απόλυσης, περικοπές στις δημόσιες δαπάνες, μείωση των συντάξεων και των μισθών των δημοσίων υπαλλήλων. Ενώ αρνείται τον όρο τελεσίγραφο, ο μεγάλος χρηματιστής της Ευρώπης αποδέχεται όσα δήλωσε και αιτιολογεί. Notre doctrine est toujours de prendre les décisions qui nous permettent de donner la stabilité des prix à nos concitoyens, les Français et les 330 millions de concitoyens européens. Αυτά τα εκατομμύρια των πολιτών δεν συμφωνούν καθόλου με το δόγμα της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Οι Ισπανοί, Ιταλοί, Πορτογάλοι, Ιρλανδοί και Βρετανοί πολίτες ορθώνουν πλέον το ανάστημά τους ενάντια στη δικτατορία της λιτότητας. They're trying to take from
my child benefit, which keeps my children at school, feeds my children, and my car will be off the road if they take from my child benefit. I do feel that the government is grabbing the poor and the working people, and bankers are still getting very big bonuses, and I think it's a little disgusting, to say the least. They're saying that they're going to cut us in our old age pension. We've only 230 coming out in. That's why we're angry. Οι ευρωπαϊκές πρωτεύουσες σύονται. Η αδικία προκαλεί διεκδικήσεις. Το αίσθημα ότι προδόθηκαν από τους ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι τα θεμέλια των διαμαρτυριών. Την οικονομική κρίση διαδέχεται μια κοινωνική κρίση πρωτοφανών διαστάσεων. Τα αστυνομικά όργανα συχνά γίνονται δέκτες του θυμού όσων θέλουν να εκδικηθούν το σύστημα. Από τις συγκρούσεις στη Μαδρίτη μέχρι τις σκηνές λαιλασίας στο Λονδίνο, η ατμόσφαιρα είναι ηλεκτρισμένη. Στις Βρυξέλλες, σε μια διαδήλωση των λιμενεργατών, ξεσπούν επεισόδια. Si nous voulons éviter collectivement ces débordements, il faut que l'Europe change de cap. Αλλά η Ευρώπη κρατάει την ίδια τακτική. Επιβάλλονται περιορισμοί. Ενώ οι υπεύθυνοι για τα χρηματοπιστωτικά φιάσκο μένουν ατιμόρυτοι, οι τράπεζες γίνονται ισχυρότερες. Η BNP Paribas ηγείται της παγκόσμιας κατάταξης, ακολουθούμενη από την Deutsche Bank και 3 βρετανικές τράπεζες. Τα ευρωπαϊκά χρηματοοικονομικά ιδρύματα κατάφεραν να κρατήσουν τη θέση τους παρά τις αντιξοότητες. Αρχίζει λοιπόν το βάλς των ανυπότακτων ηγετών. Στην κορυφή της λίστας βρίσκεται ο Έλληνας Πρωθυπουργός Γεώργιος Παπανδρέου. Θέλει να θέσει σε δημοψήφισμα τη συνέχιση της συμμετοχής της Ελλάδας στην Ευρωζώνη. Η αβεβαιότητα της λαϊκής ψήφου θεωρείται πολύ μεγάλη απειλή για τη σταθερότητα της Ένωσης. Αποδοκιμασμένος από τους Ευρωπαίους εταίρους του, ο Παπανδρέου αναγκάζεται να υποχωρήσει και να παραιτηθεί. Ο αντικαταστάτης του δεν είναι άλλος από τον πρώην αντιπρόεδρο της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, Λουκά Παπαδήμο, δεξί χέρι του Ζαν Κλοντ Τρισέ επί 8 χρόνια. Διορίζεται επικεφαλής μιας μεταβατικής κυβέρνησης και αναλαμβάνει να εφαρμόσει τη λιτότητα που είναι απαραίτητη για την παραμονή της Ελλάδας στην Ευρωζώνη. Πρώην υποδιοικητής της Τράπεζας της Ελλάδος, κατά τη διάρκεια της θητείας του άρχισε η νοθεία των δημόσιων λογαριασμών που βύθισε τη χώρα του και την Ευρώπη σε αυτή την πανολεθρία. Την ίδια εβδομάδα, ο Σίλβιο Μπερλουσκόνι απομακρύνθηκε από την κυβέρνηση και αντικαταστάθηκε από τον Μάριο Μόντι. Αυτός ο πρώην εμπειρογνώμονας της Goldman Sachs αναλαμβάνει τον διπλό ρόλο του Προέδρου του Ιταλικού Συμβουλίου και του Υπουργού Οικονομικών. Προβαίνει σε δραστικές περικοπές στον προϋπολογισμό, ιδίως στον τομέα της υγείας, και αυξάνει τους φόρους. Οι τραπεζίτες αναλαμβάνουν την εξουσία στην Ευρώπη. Στο τέλος του 2011, η βασιλεία του Ζαν Κλοντ Τρισέ λαμβάνει τέλος. Η ηρωνία της υπόθεσης, ο διάδοχός του, Μάριο Ντράγκι, είναι πρώην αντιπρόεδρος της Goldman Sachs, της τράπεζας που δημιούργησε τα χρηματοπιστωτικά προϊόντα που προκάλεσαν την κρίση των στεγαστικών δανείων. Πολύ γρήγορα επιβάλλει μια νέα σταθερότητα.
η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα είναι έτοιμη να λάβει όλα τα απαραίτητα μέτρα για την υπεράσπιση του ευρώ. Ο Ντράγκι διαβεβαιώνει, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα θα παρέμβει στο παραμικρό πρόβλημα. Οι αγορές είναι καθησυχασμένες. Η εμπιστοσύνη έχει αποκατασταθεί. Τα 4 χρόνια αναποφασιστικότητας έχουν αφήσει πληγές στην κοινή γνώμη. Στις κάλπες συχνά κερδίζει το κόμμα των αγανακτισμένων, είτε με ρεκόρ αποχής, είτε με την ανατροπή της υπάρχουσας κυβέρνησης. Με τις εκλογές, οι κυβερνήσεις που εφάρμοσαν λιτότητα τιμωρούνται μία προς μία. Με εξαίρεση την Άγγελα Μέρκελ στη Γερμανία, όλοι οι αρχηγοί κρατών που ήταν εν ενεργεία κατά την περίοδο της κρίσης των subprime καταψηφίστηκαν. Μόνο η λιτότητα αντιστέκεται στη λαϊκή εκδικητικότητα. Όλοι συνειδητοποιούσαν πως η χρηματοπιστωτική πολιτική το έχει παρατραβήξει. Ως απόδειξη εμφανίζεται ένα πλήθος αντισυστημικών κομμάτων όπως το αριστερό μέτωπο στη Γαλλία. Νέα πρόσωπα εισέρχονται στην πολιτική σκηνή όπως ο ταχυδρόμος Ολιβιέ Μπεζανσενό, ο οποίος εγκαινιάζει το νέο αντικαπιταλιστικό κόμμα. Στην Ισπανία, οι αγανακτισμένοι καταλαμβάνουν επί μήνες την Puerta del Sol. Το κίνημα αυτό, που ξεκίνησε από νέους πτυχιούχους που πλήττονται σκληρά από την ανεργία, κατηγορεί τα παραδοσιακά κόμματα για την κρίση και ζητά άμεση δημοκρατία. Αυτό το αυθόρμητο κίνημα μετατρέπεται σύντομα σε μια πραγματική πολιτική δύναμη, με το Podemos υπό την ηγεσία του Pablo Iglesias. Podemos es una escoba para barrer la sociedad y una escoba que funcionará en la medida en que esté en las manos de los ciudadanos. Στη συνέχεια, ο Έλληνας Αλέξης Τσίπρας, επικεφαλής του ΣΥΡΙΖΑ, του νέου κόμματος της ριζοσπαστικής αριστεράς, παίζει τον διαιτητή στην πολιτική σκακέρα της χώρας του. Δεν μπορεί κανείς να προχωρά πια στην Ευρώπη, αγνοώντας την ύπαρξη του λαού. Στην Ιταλία, το κίνημα 5 αστέρων του Μπέπε Γκρίλο, ενός κομικού που έγινε πολιτικός ταραξίας, σημειώνει μεγάλη άνοδο. Το δημοψήφισμα ενός κόμματος με επικεφαλής έναν ακροβάτη κλονίζει την κατεστημένη τάξη. Από την αρχή της κρίσης, τα εθνικιστικά κινήματα έχουν αυξήσει την επιρροή τους. Στην Ουγγαρία, την Κροατία, τη Φιλανδία, ακόμη και στη Γερμανία παρατηρείται μια αναζωπήρωση της ακροδεξιάς με το κόμμα Εναλλακτική για τη Γερμανία. Ο ηγέτης της, Μπέρντ Λούκε, υποστηρίζει την έξοδο από το ευρώ. Ευρωσκεπτικιστής πάνω απ' όλα, καταγγέλει και χλευάζει την τότε κυβέρνηση. Το κόμμα μόλις ιδρύθηκε και έχει ήδη συγκεντρώσει 2 εκατομμύρια ψήφους στις βουλευτικές εκλογές. Η κρίση έχει απαξιώσει ολόκληρη την ευρωπαϊκή πολιτική σκηνή. Τα παραδοσιακά κόμματα υποβαθμίζονται όσο ποτέ άλλοτε από τα κινήματα αυτά, τα οποία έχουν ως κοινό χαρακτηριστικό την ενστικτώδη απόρριψη των θεσμών της Ένωσης. Στις εκλογές του 2014, αρκετά ευρωσκεπτικιστικά κόμματα εκπροσώπησαν την κύρια πολιτική δύναμη στη χώρα τους, όπως το Εθνικό Μέτωπο στη Γαλλία ή το UKIP, το κόμμα ανεξαρτησίας του Ηνωμένου Βασιλείου, ο ηγέτης του οποίου, Νάιτζελ Φάραντζ, ήταν εξ αρχής ευρωφοβικός. I don't just want Britain to leave the European Union, I want Europe to leave the European Union. I don't believe that flag, that anthem and that president whose name no one knows really represent what Europe should be. And then you win. Για πρώτη φορά από την ίδρυση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μια ομάδα ακροδεξιών ευρωβουλευτών μπορεί να επηρεάσει τις αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου.
Dit is even symbolisch de Nederlandse ster. En deze ster die neem ik terug naar Nederland en die geef ik terug aan het Nederlandse volk om te laten zien dat wij, en wat mij betreft kan deze vlag nu weg, dat wij... Αλλά οι Βρετανοί, Γάλλοι, Αυστριακοί ή Ολλανδοί ευρωσκεπτικιστές είναι πολύ ετερόκλητοι για να ενωθούν. Τα παραδοσιακά κόμματα παραμένουν στην εξουσία. Το 2015 η λιτότητα παραμένει ο γενικός κανόνας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ρουμανία βρίσκεται στα πρόθυρα της ασφυξίας. Ταχυδρομεία, μέσα μεταφοράς, αεροπορικές εταιρείες, εταιρείες ενέργειας, η χώρα είναι προς πώληση για την αποπληρωμή των χρεών της. Οι συντάξεις και οι μισθοί πέφτουν κάθετα. Ενώ η Ρουμανία ξεπουλά τις δημόσιες υπηρεσίες της, η Ελλάδα αφήνει το σύστημα υγείας της να ρημάξει. Πολλοί Έλληνες δεν έχουν πλέον κοινωνική ασφάλιση. Πρέπει να χτυπήσουν τις πόρτες των μη κυβερνητικών οργανώσεων για να φροντίσουν την υγεία τους ή να στηριχτούν στη φιλανθρωπία των νοσοκομείων που είναι ακόμη ανοιχτά, τα οποία όμως στερούνται εξοπλισμού και φαρμάκων. Το 2015 στην Ελλάδα το προσδόκιμο ζωής μειώνεται. Στις χώρες της Νότιας Ευρώπης, ένας αυξανόμενος αριθμός γιατρών επιλέγει την εξορία. Η μισή από αυτούς είναι Ιταλοί υπήκοοι, θύματα δραστικών περιορισμών. Vogliono tagliare i posti letto, che sarebbe poi la morte del nostro ospedale, perché se tagli i posti letto, tagli i reparti, ovviamente non riusciamo più a gestire l'utenza che viene da fuori. Η Λομβαρδία είναι η περιοχή που έχει πληγεί περισσότερο. Η έλλειψη παροχών φροντίδας είναι καταφανής. Η μείωση δαπανών στις δομές δημόσιας υγείας αποτελεί στρατηγική που υιοθετείται από πολλές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Les hôpitaux, on doit continuer à les fusionner. Il y a aujourd'hui trop de lits d'hôpital en France. Il y a trop de lits d'hôpitaux en France. Il y a plus de lits d'hôpitaux en France que dans d'autres pays. Il y a trop de lits d'hôpitaux, il faut réduire le nombre de lits d'hôpitaux. Από την αρχή της κρίσης, ο Υπουργός Προϋπολογισμού, Ερικ Βόερτ, το είχε σκεφτεί και η Γαλλία καταργούσε πάνω από 6.000 κλίνες νοσοκομείων ετησίως σε διάστημα 10 ετών. Η Ιρλανδία είναι η πρωταθλήτρια των περικοπών στον προϋπολογισμό που καταργεί τις μισές της κλίνες. Ακόμη χειρότερα, οι κοινωνικές υπηρεσίες κρούουν τον κόδωνα του κινδύνου. 1 στα 5 παιδιά της Ιρλανδίας δεν έχει πλέον αρκετό φαγητό. Στη Μεγάλη Βρετανία ετοιμάζεται το πραγματικό ρήγμα. 7 χρόνια λιτότητας έχουν πολύ υψηλό κοινωνικό κόστος. Το κλείσιμο πολλών βιβλιοθηκών, βρεφονιπιακών σταθμών και εξενώνων αποδυναμώνει τα πιο ευάλωτα άτομα που ο αριθμός τους αυξάνεται. Ο αριθμός των συσιτίων διπλασιάζεται κάθε χρόνο. Για τον Πρωθυπουργό David Cameron, η Ευρώπη είναι η κύρια υπεύθυνη. We will give the British people a referendum with a very simple in or out choice. Μια ευλογία για το κόμμα της Ανεξαρτησίας, το UKIP, το οποίο εδώ και χρόνια διεξάγει εκστρατεία για την έξοδο. Ο ηγέτης της, Νάιτζελ Φάρατζ, ηγείται της εκστρατείας με την υποστήριξη ορισμένων συντηρητικών συμπεριλαμβανομένου του Δημάρχου του Λονδίνου, κάποιου Μπόρις Τζόνσον. Ο ευρωσκεπτικισμός μετατρέπεται σε ευρωφοβία. It is 10 o'clock, the polls are closed across the United Kingdom. We have made a decision and there is no going back. Στις 23 Ιουνίου του 2016 συμβαίνει το αδιανόητο. Ο Βρετανικός λαός ψηφίζει υπέρ της αποχώρησης από την Ευρωπαϊκή Ένωση.
το Brexit σηματοδοτεί το τέλος μιας εποχής. Η Ευρώπη δεν ήταν ποτέ τόσο ευάλωτη. 12 χρόνια μετά την κατάρρευση της Lehman Brothers, οι περισσότερες από τις μεγάλες ευρωπαϊκές χώρες δεν έχουν ακόμη ανακάμψει. Μόνο η Γερμανία τα πάει καλά. Έχει ξαναβρει τη δυναμική που είχε πριν την κρίση. Αλλά η Μεγάλη Βρετανία, η Γαλλία, η Ισπανία και η Ιταλία εξακολουθούν να επηρεάζονται από την κρίση των subprime. Οι ίδιες αυτές χώρες, όταν ανακοινώθηκε η πανδημία COVID-19, επέλεξαν σκόπιμα να αδιαφορήσουν για την πρόληψη. Χωρίς γιατρούς, η Λομβαρδία έγινε το λίκνο της υγειονομικής κρίσης τον Μάρτιο του 2020. Η Γαλλία, ελλείψη νοσοκομιακών κλινών, αναγκάζεται να μεταφέρει τους ασθενείς της στη Γερμανία. Ο φόβος του ανοίγματος νέων γραμμών δαπανών ήταν για άλλη μια φορά η λάθος απόφαση. Ένας λάθος υπολογισμός που βυθίζει την Ευρώπη σε μια νέα άβυσσο χρέους. Πολύ καιρό μετά το κράχ, ο μύθος παραμένει ότι η κρίση των στεγαστικών δανείων είναι αμερικανική κρίση και ότι η Ευρώπη είναι το αθώο θύμα της. Ωστόσο, τα γεγονότα είναι ξεκάθαρα. Η έλλειψη συνεννόησης μεταξύ των ηγετών της, οι καθυστερημένες αποφάσεις, η επιλογή να σωθούν οι τράπεζες εις βάρος της ανάκαμψης και η επιβολή υπερβολικής λιτότητας απλώς την έσπρωξαν βαθύτερα στην κρίση και διαιώνισαν το χρέος της. Μια ιστορία χωρίς τέλος. Αφήγηση Βασίλης Μπακογιάννης. Η ηχογράφηση και η τεχνική επεξεργασία έγινε στα στούντιο της Video Press. Copyright για την R3 2022.